Εσένα σου αρέσει να δίνεις αυτό το πολύ γυαλιστερό αποτέλεσμα που θυμίζει η άλωση στα αντικείμενά σου από σκόνη πορσελάνης? Έλα να σου δείξω πώς γίνεται. Παίρνω ακριλικό χρώμα, εδώ εγώ έχω διαλέξει 2 αποχρώσεις. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε χρώμα κυμολίας, είτε υβριδικό, είτε απλό ακριλικό και ρητίνη UV σκληρή. Προσθέτω λίγο χρώμα στη ρητίνη UV και εφαρμόζω επάνω στο αντικείμενό μου από πορσελάνη. Πρώτα το ένα χρώμα, μετά το άλλο, μέχρι να αποκτήσω το εφέ που με ικανοποιεί. Πολυμερίζω με το φουρνάκι για ρητίνη UV για όσο χρόνο χρειαστεί ανάλογα με το πάχος της τρώσης της ρητίνης UV. Για το στεφανάκι θα χρησιμοποιήσω χρώματα ακουαρέλας σε κραγιόν. Και αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω 2 χρώματα. Ξυνώ τα χρώματα ακουαρέλας και τα διαλύω με λίγο νερό. Προσθέτω τα διαλυμένα χρώματα ακουαρέλας στη ρητίνη UV και εφαρμόζω στο αντικείμενό μου, εναλλάσσοντας τα χρώματα μέχρι να αποκτήσω το αποτέλεσμα που με ικανοποιεί. Με το φουρνάκι. Ήταν λοιπόν η διαδικασία για να δώσουμε όψη άλωσης στα αντικείμενά μας από σκόνη πορσελάνης. Είμαι η Άννη από το Crafting Mood και το craftingmood.gr. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κοινοποίησέ το, αποθήκευσέ το και μην ξεχνάς να μας ακολουθήσεις και στα υπόλοιπα social, στο Facebook, στο Instagram αλλά και στο κανάλι μας στο YouTube. Όλα τα υλικά τα οποία έχω χρησιμοποιήσει θα τα βρεις στο e-shop μας craftingmood.gr και μην ξεχνάς να μου αφήνεις ερωτήσεις, απορίες, αλλά και να μου προτείνεις πράγματα τα οποία θα ήθελες να δοκιμάσω.